Δεν είπαμε καλή χρονιά, καλή χρονιά, καλή αναγνωστική χρονιά σε όλους μας. Χριστίνα εδώ για τους καινούριους φίλους, στο πρώτο επιτέλους βιντεάκι της νέας χρονιάς, το οποίο έχει περιπέτεια από πίσω. Δεν πειράζει. Πάμε μια εγγραφούλα και ξεκινάμε. Είχα ξεκινήσει αυτό το βίντεο πριν τα Χριστούγεννα και σας ετοίμαζα Τι πριν τα Χριστούγεννα? Από το Black Friday είχα ξεκινήσει, τόσο νωρίς και είχα ξεκινήσει να σας μιλάω για τις πλατφόρμες audiobooks. Κανονικά θα έπρεπε να σας κάνω ένα review για το πώς πήγε αναγνωστικά το 2025. Καλούτσικα πήγε, 35 βιβλία δεν είναι και λίγα. Τα μισά τυπωμένα, τα άλλα μισά audiobooks, λίγο έτσι απ' όλα. Απ' όλα έχει ο back αλλά πρέπει να κάνω αυτό το review, να τελειώνω με αυτό και μετά να αρχίσουμε να πιάνουμε λίγο και τα παραλυπόμενα και κάποια έτσι, βιβλία που μου άρεσαν, δηλαδή να εστιάσουμε σε τίτλους. Αλλά το χρωστάω αυτό. Θέλω να σας κάνω αυτό το review για τις πλατφόρμες των audiobooks. Κατά τη διάρκεια, 3 είναι οι πλατφόρμες που θα σας σχολιάσω, θα σας αξιολογήσω, τα θετικά και τα αρνητικά, και θα ξεκινήσω με τη δικιά μας πλατφόρμα εδώ, την ελληνική, που έχω δοκιμάσει και έχω χρησιμοποιήσει αρκετές φορές, που είναι το Jukebooks. Λοιπόν, μέσα στην Black Friday είχε μια πάρα πολύ καλή προσφορά, όπου πλήρωσα 3 μήνες στην τιμή του 1. Οπότε με μία συνδρομή κέρδισα 3 μήνες. Και για μένα αυτό ήταν πάρα πολύ καλό, γιατί ήμουν έτσι και έτσι στη διάθεση. Ήθελα να καλύψω κάποια κενά σε κλασική λογοτεχνία, ήθελα έτσι να δω και τι άλλο παίζει, οπότε το τσίμπησα. Το εκμεταλλεύτηκα? Όχι. Δεν άκουσα πολλά βιβλία, δυστυχώς. Προέκυψαν πολλά πράγματα και δεν είχα τη συγκέντρωση να κάτσω να ακούσω βιβλίο. Ήθελα πιο πολύ να ακούω άλλα πράγματα. Να ακούω, να παρακολουθώ βλογάκια, να ακούω χαλαρά, έτσι, εμψυχωτικά βίντεο ομιλίας, δηλαδή ήθελα άλλα πράγματα. Και αυτά μες στη ζωή. Λοιπόν, το Jukebooks είναι η ασφαλής ελληνική επιλογή για ομιλούντα βιβλία. Έχει καλές ηχογραφήσεις με πολύ καλούς αφηγητές. 8 στους 10 αφηγητές είναι πολύ καλοί. Έχει και κανένα 2 στους 10, αναλογικά πάντα έτσι, έχει κανένα 20% αφηγητών που είναι λίγο υπερβολικοί και με αυτή τους την υπερβολή λίγο σκοτώνουν το κείμενο και κουράζουν τον ακροατή. Δυστυχώς θα υπάρχουν και αυτοί. Αλλά το 80% των αφηγητών είναι απίστευτοι, γιατί έχουν μια αστρωτή αφήγηση χωρίς πολλά, χωρίς έτσι πολλά θεατρικά, είναι όσο γίνεται έτσι πιο ουδέτερη και καθαρή, τόσο όσο. Εμένα δεν μου αρέσουν οι υπερβολές στην αφήγηση, θέλω να ακούω το κείμενο, δεν θέλω παράσταση. Λοιπόν, νομίζω οι περισσότεροι αυτό θέλουν, ό,τι έχει να κάνει με τα βιβλία. Κάποιοι τα θέλουν πάρα πολύ παραστατικά, αλλά δεν είναι θέατρο, είναι αφήγηση. Οπότε πάμε στα τεχνικά κομμάτια, που είναι πάρα πολύ καλά τα τεχνικά κομμάτια. Επίσης μπορείς να ρυθμίσεις την ταχύτητα της ανάγνωσης. Εγώ βάζω αρκετά μεγάλη ταχύτητα. Όταν είναι αργή η ροή της αφήγησης, δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Επειδή τρέχει γρήγορα το μυαλό μου με τη δέπη,
θέλω και η ταχύτητα της αφήγησης να είναι γρήγορη. Δηλαδή, σε μια ταχύτητα που το ακούς κάπως έτσι και λες τι θα γίνει παρακάτω, αλλά κατευθείαν ακούω κάθε φορά τι γίνεται μέσα στο κείμενο και ξέρω τι γίνεται και μπορώ να το συγκρατήσω και να το αποτυπώσω. Αυτή είναι η ταχύτητα που με εξυπηρετεί. Λοιπόν, οπότε το ρυθμίζεις, στην ποιότητα και στην ποσότητα των καταχωρήσεων. Εντάξει, είναι μια πλατφόρμα που ακόμα χτίζεται, δεν έχει την τέλεια ποικιλία. Κάτι θα βρεις όμως, δηλαδή κάπως κάτι θα σώσεις. Δεν έχει πάρα πολλούς εκδοτικούς, δεν καλύπτει πάρα πολλούς εκδοτικούς, δεν έχει πολύ μεγάλη εμβέλεια καταχωρήσεων και οι περισσότεροι τίτλοι του, κυρίως από τις καινούργιες κυκλοφορίες, είναι πιο relax, εμπορική, ψυχαγωγική, που δεν το κατακρινώ, γιατί και εγώ ξεκουράζομαι με ψυχαγωγικό υλικό, προφανέστατα, αλλά κάποιες φορές θέλω μια ισορροπία. Λοιπόν, και για ενημερωτικούς λόγους, δηλαδή, επειδή υπάρχει αυτό το κανάλι και ασχολούμαι και εγώ με τη γραφή και τέτοια, όταν διαβάζω ή ακούω, το κάνω και για έρευνα. Δεν το κάνω μονάχα για να περάσω καλά. Αν είναι μόνο για να περάσω καλά, εντάξει, θα βολευτώ και με ψυχαγωγικά βιβλία που είναι έτσι, ρε παιδί μου, λίγο ρομάντζο, λίγο κουσκούς, λίγο τι παίχτηκε, τι δεν παίχτηκε, ποιος τα φτιάξε με ποιον, ποιος τα χάλασε και τέτοια. Χαλαρά και αυτά. Αλλά επειδή δεν ακούω βιβλία και δεν διαβάζω βιβλία μόνο για ψυχαγωγικούς σκοπούς, αλλά και για να μελετήσω και για να ερευνήσω και να ξέρω τι παίζει και να έχω μια άποψη, οπότε θέλω λίγο πιο ανεβασμένο επίπεδο. Αλλά για έναν casual αναγνώστη ακροατή που θέλει λίγο να χαλαρώσει και να αυτό, το προτείνω το Jukebooks. Λοιπόν, μέσα στα βλογκάκια που έτρεξαν στο προσωπικό μου κανάλι, το Κρίστη Πεταλωτή, έδειξα ποια βιβλία άκουγα εκείνο το διάστημα που έτρεχαν τα βλογκάκια. Οπότε αυτά από Jukebooks διακόπτω τη συνδρομή μου, δεν είμαι κάθε μήνα εκεί, γιατί ξέρω ότι υπάρχουν και μήνες που δεν θα ακούσω καθόλου. Όπως και τώρα έπαιξε αυτό το πρόβλημα, δηλαδή επειδή ήμουν ξεκούραστη, ξένιαστη ότι έχω 3 μήνες μπροστά μου να ακούω βιβλία, τον 1,5 μήνα τον έφαγα έτσι, τη συνδρομή μου, δηλαδή δεν άκουσα. Άκουσα ένα ολόκληρο και 3 που τα ξεκίνησα να δω τι παίζει, τι δεν παίζει και λίγο είμαι η μη. Λοιπόν, θα τα πούμε αναλυτικότερα, οπότε έχω έναν ακόμα 1,5 μήνα συνδρομής, αλλά έχω πρόβλημα επειδή δεν είμαι σε πολύ καλό mood σοβαρής ανάγνωσης ή σοβαρής ακρόασης. Μπορώ να τον κάψω τον 1,5 μήνα με χαλαρά βιβλία, πολύ χαλαρά, έτσι εύκολα βιβλία, για να αυγατήσει και η συνδρομή μου και μετά να την ανανεώσω για να σοβαρέψω λίγο την κατάσταση. Το πρόβλημά μου είναι δυστυχώς ότι είμαι επειδή έχω διάβασμα για τη σχολή, στο ΕΑΠ που σας είχα πει, έχει διάβασμα πλέον, δεν μου περισσεύει χρόνος πολύ να κάτσω να διαβάσω λογοτεχνία και να κάτσω να διαβάσω και τυπωμένο βιβλίο. Και αν θα ανοίξω ένα τυπωμένο βιβλίο για να διαβάσω, λίγο να ρολάρω, λίγο να προθερμανθώ αναγνωστικά, θα πάρω κανένα εύκολο βιβλίο. Και το λέω χωρίς ενοχές. Θα πάρω κανένα εύκολο βιβλίο, πολύ κανένα φιβικό, κανένα τέτοιο ρε παιδί μου, πολύ πολύ εύκολο βιβλίο, να σκάσω χαμογελάκι και να με πιάσει λίγο το κοριτσίστικο, το κουτσουμπολίστικο και έτσι λίγο να ριλαξάρω για να μπω μετά στα βαθιά νερά των συγγραμμάτων που έχουν εκεί πέρα τον κόπο τους και θέλουν συγκέντρωση. Είναι τέτοιο το διάστημα και θα το υποστούμε αυτό το γεγονός για τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή μέσα στα επόμενα, ίσως τα καλοκαίρια να μπορέσω
να αφοσιωθώ στην ανάγνωση, αμιγώς στην ανάγνωση και στη γραφή. Και το υπόλοιπο διάστημα, στη διάρκεια των σπουδών, να είμαι έτσι σαν τον κλέφτη. Κάνα παιδικό εφηβικό βιβλίο έτσι λίγο χαλαρά, κάνα audiobook έτσι χαλαρά και να σχολιάζουμε το απόθεμα του βιβλίου που έχω διαβάσει και έχω ακούσει όλο το περασμένο διάστημα. Θα το βολέψουμε. Λοιπόν, αυτά για το Jukebox είναι η πιο αξιόπιστη ελληνική πηγή ακρόασης. Υπάρχει και μία ακόμα υπηρεσία που δεν την έχω δοκιμάσει. Όταν τη δοκιμάσω θα σας πω και πάμε τώρα στα αγγλικά. Λοιπόν, στις αγγλικές πλατφόρμες, στις ξένες πλατφόρμες. Λοιπόν, δοκίμασα 2. Η μία με απογοήτευσε πλήρως και άλλη με αποζημίωσε πλήρως. Με απογοήτευσε το Audible της Amazon, που είναι μία κλοπή. Είναι μία απατεωνιά και μισή, γιατί εσύ πληρώνεις μια συνδρομή της τάξεως των 12 ευρώ και δεν έχεις πρόσβαση σε βιβλία. Κάνεις τη συνδρομή σου και σε υποχρεώνει μετά τα βιβλία να τα αγοράζεις. Και λες, εγώ γιατί να πληρώσω συνδρομή αν πρέπει να αγοράσω τα βιβλία? Ποια είναι η λογική του on demand, της on demand ακρόασης? Δεν το καταλαβαίνω. Και υπάρχουν άνθρωποι που στηρίζουν αυτή την πλατφόρμα ακόμα. Υπάρχουν άτομα που στηρίζουν το Audible της Amazon. Γιατί? Για να έχουν πρόσβαση να αγοράζουν βιβλία σε χαμηλότερη τιμή. Άρα πληρώνεις συνδρομή για να έχεις έκπτωση σε αγορά βιβλίων. Αγορά ακουστικών βιβλίων. Δεν ξέρω αυτό ποιους εξυπηρετεί. Μιλάμε τώρα για αγγλόφωνες ηχογραφήσεις, καλές παραγωγές, πάρα πολύ καλές παραγωγές, οι καλύτερες των καλύτερων, με ηθοποιούς, αλλά εγώ γιατί να το κάνω αυτό? Δηλαδή να σε πληρώνω τι? Να σε πληρώνω για να μην μπορώ να ακούσω? Όχι, ευχαριστώ. Οπότε έκανα την trial δοκιμή, πλήρωσα και με το που είδα τι συμβαίνει το ακύρωσα κατευθείαν. Απογοητεύτηκα, θύμωσα με την πολιτική τους, αλλά πίσω είχε χλάβει από την ουρά γιατί πήγα κατευθείαν στο Plan B. Το Plan B είναι η αμέσως επόμενη πλατφόρμα που θα σας παρουσιάσω, που είναι απίθανη. Το Storytel. Λοιπόν, το Storytel είναι, δεν ξέρω που είναι η έδρα της, είναι ευρωπαϊκή πλατφόρμα και έχει ξενόφωνες ηχογραφήσεις, κυρίως αγγλικές, αλλά και έχει και άλλες ευρωπαϊκές γλώσσες. Έχει δηλαδή και κάποια βιβλία ηχογραφημένα και σε άλλες γλώσσες. Γερμανικά, ισπανικά, ρωσικά, μπορεί κάποιος δηλαδή να κάνει εξάσκηση και σε γλώσσες που τον ενδιαφέρουν. Επειδή είναι ξενόφωνο, αγγλόφωνη πλατφόρμα, η λίστα των τίτλων, επειδή είναι αγγλόφωνες ηχογραφήσεις, η λίστα των τίτλων είναι πάρα πολύ μεγάλη. Καλύπτει σχεδόν τα πάντα από κλασική λογοτεχνία, έχει πάρα πολύ καλές και καινούργιες ηχογραφήσεις, δεν έχει τα άπαντα από νέες κυκλοφορίες, δηλαδή αν θέλετε να ακούσετε κάποιο βιβλίο που τρέχει, που έχει γίνει σουξέ και θέλετε να το τσακώσετε, να το ακούσετε, δεν ξέρω αν θα τα έχει όλα. Εγώ που λίγο έκανα έρευνα, δεν τα έχει όλα όλα. Έχει αρκετά. Κάποια ήταν και δεν ήταν audiobooks και ήταν e-books, μπορούσες να τα διαβάσεις και αυτό εξυπηρετικό για όποιον βολεύεται. Ενθουσιάστηκα. Το μήνα που είχα κάνει τη συνδρομή άκουσα πάρα πολλά βιβλία και θα τα σχολιάσουμε. Στα αγγλικά. Αυτό βέβαια μακροχρόνια μπορεί να είναι κουραστικό. Γιατί η αλήθεια είναι ότι θες να ακούς και τη γλώσσα σου, γιατί θες να είσαι πιο ξεκούραστος. Όταν ακούς σε άλλη γλώσσα, καταβάλεις περισσότερη προσπάθεια.
πρέπει να είσαι πιο πολύ συγκεντρωμένος, να μην σου χαθεί να μην χάσει καμιά λέξη. Στα ελληνικά είσαι πιο εύκολα συγκεντρωμένος, γιατί είναι η μητρική σου και συγκεντρώνεσαι ευκολότερα. Έχεις καλύτερη σύνδεση του κειμένου με το πριν και το μετά. Στα αγγλικά πρέπει, δηλαδή στα αγγλικά βιβλία που άκουγα, στις αγγλικές ηχογραφήσεις, καμιά φορά γυρνούσα πίσω, ξαναγυρνούσα πίσω, το ξαναάκουγα, ακούγα 2 φορές κανένα κεφάλαιο, δηλαδή είχα ένα τέτοιο ζόρι, έκανα καλή εξάσκηση, αλλά ένα burnout μετά το έπαθα. Άξιζε όμως τα λεφτά του, αξίζει τα λεφτά του και θα το επαναλάβω στο μέλλον οπωσδήποτε και θα παίξω μπαλίτσα έτσι. Θα παίξω μπαλίτσα έτσι, εναλλάξ κάποιες συνδρομές, εναλλάξ κάποιες αναγνώσεις φυσικών βιβλίων, τυπωμένων βιβλίων, γιατί έχω και πάρα πολλά βιβλία που φυσικά είναι αδιάβαστα και από αυτά που αγόρασα στα book hauls που είδαμε. Στο κανάλι, σβήνει η κάμερα, τα λέω 2 φορές και φυσικά και έχω έναν τεράστιο όγκο βιβλίων στο σπίτι που δεν τα έχω διαβάσει ποτέ γιατί ήταν στοκ απόθεμα από το βιβλιοπωλείο μας όταν είχαμε βιβλιοπωλείο. Αυτά λίγα και καλά για να μπορέσω να μοντάρω. Θα παίξουμε έτσι μπαλίτσα φέτος γιατί είναι απαιτητική και αυτή η χρονιά, αλλά λίγο παραπάνω. Θα παίξουμε μπαλίτσα πιο ευέλικτα και για περισσότερη παρέα μπορείτε να έρχεστε και στο προσωπικό κανάλι για casual παρεούλα, έτσι καμιά βόλτα, έτσι κάνα κουσκούς, κάνα αυτό και θα τα λέμε, ελπίζω έτσι λίγο να είμαι πιο συντονισμένη και πιο οργανωμένη. Αυτά και από παραγωγή θα τη βγάζουμε και λίγο έτσι ατμοσφαιρικά, αναγκαστικά. Λοιπόν, γεια χαρά, ευχαριστώ πολύ, καλή μας χρονιά αναγνωστική, να είμαστε γεροί, να είμαστε δυνατοί, πάνω απ' όλα. Γεια!